Κάτσε ρε μαλάκα, πέσε μου, τι να κάνω. Σταματάς, Το έχω περάσει 25 φορές. Μόλις θα κουμπίσεις το κόκκινο, σταματάς. Στο κόκκινο σταματάς. Το κόκκινο. Το κόκκινο τι είναι. Το πορτοκαλί. Εκεί είναι η ουσία. Προχωρά. Σταμάτα. Ωραία. Το βλέπεις τώρα. Ναι ρε βλάμπα, Πας πάλι κάτω. αυτό είναι δύσκολο ρε ηλίθιε. Κάτσε να φτάσει στον τρίτο γύρο, να σου πω Δεν το εγώ. περνάς φίλε. δεν Εδώ το περνά. Εδώ πάει το χάσι. Σκέψου ότι είμαι μεθυσμένος ρε μαλάκα, σκέψου το ότι είμαι μεθυσμένος. Γι' αυτό δεν πρόκειται να τελειώσει, παιδιά, αφήστε εδώ. Που είσαι για τον μπούτσο άνθρωπος ρε. Είσαι για τον μπούτσο άνθρωπος. Και τσοκόλας εσείς. Το τρίτο, εγώ το έχω τερματίσει μια φορά με την Κωνσταντίνα, μια φορά μετά. Κλείς το φως, ρε. Κλείς το φως. Εγώ παγόρευσε. Όχι το φως. Το τρίτο γύρο, κολλή. Αυτό το Μην ξεχάσω. κάτω μαλάκα και χάσει το σήμα. Τώρα αυτό εδώ εκεί πάνω, μαλάκα. Άμα χάσει πας στην αρχή, από το νου σου. Πρόσεχε μπιτζιό. Μαλάκα, ξέρεις πόσες φορές έχω χάσει. Ξέρεις πόσες φορές είχα χάσει το πράγμα, είχα το βγάλει. Οπτικά με ένα παιχνίδι να φάω. Το έχεις παίξει. Όχι. Καλύτερα. Εδώ στο εδώ φιλαράκι. Τον εμποδίζει αυτό για το ψωμί, ρε παιδιά. Πρόσεχε τώρα, πρόσεχε. Μην μπούσαν τι είναι ρε. Δεν θέλει πολύ στένεμα. Άρα κουμπίσεις έχεις φύγει κατευθείαν.